Γεια σας κύριε Κομινέ. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιάννης ο Μόμτσος. Γεια σας κύριε Μόμτσο. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Άκουσα πάλι σήμερα πολλούς τους δημάρχους, το ένα τ' άλλο. Ήθελα να σας πω το εξής. Λίγο πριν τις δεύτερες εκλογές τις δημοτικές, είχα δώσει στην κυρία Δήμαρχο το ΦΕΚ με το προεδρικό διάταγμα, το λέω εγώ, και όχι πράξη νομοθετικού περιεχομένου, ναι, το 169 στις 13 Δεκάτου του 2013, ναι, όπου ανάγκαζε τους δημάρχους να πηγαίνουν στο παρακαταθηκών και δανείων να παίρνουν χρήματα, βάζοντας όμως υποθήκη ακόμα και τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους. Τώρα ήθελα να πω στην κυρία Δήμαρχό μας να ρίξει μια ματιά για να καταλάβει γιατί τη ζητάνε τα χρήματα που δεν έχουμε. Δεν έχουν οι δήμαρχοι μας. Δεν έχουν οι δημαρχίες χρήματα. Ξέρει το κράτος μας ότι έχει ελάχιστα. Ας ρίξει μια ματιά λοιπόν στο ΦΕΚ το 185α, στο νόμο 4182-2013, για να καταλάβουν, αν έχουν λίγο μυαλό, για ποιο λόγο ξεκίνησαν αυτή την προσπάθεια τώρα με τα λεφτά. Αυτή είναι η πρώτη φάση. Η δεύτερη φάση και η τρίτη φάση θα έρθουν σε καμιά 20 μέρες, κύριε Κομινέ. Εκεί ας δούνε λίγο καλύτερα ότι κληροδοτήματα έχει η Δημαρχία, τα οποία είναι απίστευτα τα κληροδοτήματα και τα χρήματα και τα περιουσιακά στοιχεία των κληροδοτημάτων. Μήπως θέλουν να βάλουν χέρι εκεί? Αν διαβάσουν αυτόν τον νόμο που τους είπα, θα καταλάβουν ότι ο σκοπός των επικυρίαρχων, τους οποίους εκπροσωπούν όλες οι κυβερνήσεις που έχουμε στην Ελλάδα, όλες είναι κάτω από την ίδια εποπτεία των επικυρίαρχων τραπεζιτών, έτσι. Εγώ θα έλεγα στην κυρία Δήμαρχό μας να κάνει το εξής, και σε όλους τους δημάρχους. Δύο δρόμους έχουν. Ο ένας δρόμος είναι να κάνουν χρήση των 3852 που τους δίνει το δικαίωμα να κάνουν λαϊκές συνελεύσεις. Να κάνουν μια λαϊκή συνέλευση στην Καβάλα, να ζητήσουν από τους καβαλιώτες να ψηφίσουν, να μην δώσουν τα λεφτά, οπότε δεν τους διώκει κανένας νόμος. Όταν αποφασίσουμε εμείς οι καβαλιώτες, ο λαός δηλαδή, και αυτό είναι υποχρέωση τους κάθε χρόνο, μία φορά πρέπει να κάνουν με βάση το 3852 λαϊκή συνέλευση. Και η δεύτερη... Ο δεύτερος δρόμος, κύριε Κομινέ, είναι ένας. Να μαζευτούν καμιά... Δεν σας άκουσα. Ναι, πείτε μου. Ο δεύτερος δρόμος είναι ένας. Να μαζευτούν καμιά 50 δήμαρχοι και να πάνε στην Τράπεζα της Ελλάδος, αυτό το ειδικό μαγαζί, και να κατεβάσουν τα χρήματα τους ώρα, γιατί τα χρήματα είναι υπό την εγγύηση τους ώρα, αλλά είναι υπό την κυριομονία των δημάρχων. Και έτσι δεν μπορεί κανένα να μην τα πω καμιά κουβέντα από αυτά, όλα τα παιδάκια που στείλαμε να μας εκπροσωπούν εκεί, να βάλουν χέρι σε χρήματα που είναι υπό την εγγύηση άλλων. Είναι όμως υπό την κυδαιμονία των δημάρχων. Και ένα άλλο τελευταίο, για να μην σας φάω τον χρόνο σας, μια και τακτικά συναντιούνται τώρα στην ΚΕΔΕ με τον πρόεδρο τον κύριο Πατούλη, ας το ρωτήσει η κυρία Δήμαρχος, δεν ήσουν παρόν μέσα στην αίθουσα του Εθνοκοινοβουλίου, του Ευρωκοινοβουλίου, στην Αμαλίας 8, όταν βραβεύατε σαν εθνικό ευεργέτη τον Αρτέμι Σόρα που έφερε τα 600 δισεκατομμύρια? Δεν ήσουν παρόν εκεί, κύριε Πατούλη? Ας το ρωτήσει λοιπόν, να δούμε ποιος είναι ο ψεύτης, ποιοι είναι. Ακούστε κύριε Κομινέ, καλό τους καβαλιώτες να περάσουν από το γραφείο μας το καινούριο Γαλλικής Δημοκρατίας 10, θα δουν την ταμπέλα μας, να ενημερωθούν, να μάθουν αυτά που τους κρατούσαν μυστικά, όλα αυτά τα ανθρωπάκια που στέλναμε να παρουσιάζονται εκεί πέρα σαν κυβερνώντες. Οι ατάλλαντοι ηθοποιοί που υποδίονται ότι μας κυβερνούν και παλεύουν κιόλα και μαλώνουν κιόλας. Όλοι είναι υπό την ίδια διαταγή. Πάνε να κάνουν την τελευταία γενοκτονία των Ελλήνων, κύριε. Γενοκτονία των Ελλήνων. Λοιπόν, γενοκτονία ωραία, έτσι των θα Ελλήνων, κλείσουμε, γιατί το επόμενο θέμα έχει να κάνει με τη γενοκτονία των Ελλήνων. Γενοκτονία είναι αυτό που μας κάνουν. Σας ευχαριστώ πολύ.